Οι γραφικές τέχνες τυπογραφώ καλύπτουν όλες τις ανάγκες των γιατρών, με εξαιρετική ποιότητα και σε τιμές που προσαρμόζουμε ανάλογα με την ποσότητα, τα χρώματα και το μέγεθος της παραγγελίας σας. Εκτυπώνουμε επαγγελματικές κάρτες, συνταγολόγια, συνταγές φακών, επιστολόχαρτα, φακέλους, μπλοκ απόδειξης παροχής υπηρεσιών, συνταγές του νόμου και συνταγές κοινολώνων, φόλτερ, φυλάδια, καλύματα για βιβλιάρια ζώων, αυτοκόλλητα, σφραγίδες και πρωτοποριακή επαγγελματική κάρτα με ενσωματωμένο USB stick χωρητικότητας 1 έως 2 GB. Με ένα σας τηλέφωνο ή email παίρνουμε δείγμα από το χώρο σας και παραδίδουμε την παραγγελία και τα έξοδα αποστολής και η μακέτα είναι δωρεάν. Εξυπηρετούμε δίκτυο γιατρών σε όλη την Ελλάδα. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 45 87 45 και 69 811 42 691 και στο email υπογραφώ @gmail.com.